Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Ο μικρός πιανίστας από τον Μπριτ Κοτάρη. Μια φορά και έναν καιρό υπήρχε ένα μικρό αγόρι που το λέγαν Θαλασσί. Αγαπούσε πολύ το πιάνο και ονειρευόταν να γίνει μια μέρα ένας ξακουστός πιανίστας. Κάθε μέρα ο μικρός Θαλασσής πήγαινε στα μαθήματα του πιάνου και τα βράδια πριν πέσει να κοιμηθεί εξασκούσε ό,τι είχε μάθει. Η αγάπη του για το πιάνο ήταν τόσο ειλικρινής και βαθιά που ο μικρός Θαλασσής έγινε πολύ καλός πιανίστας. Μερικές φορές ξεχνούσε να πλύνει τα δόντια του, αλλά ποτέ δεν ξεχνούσε να παίξει πιάνο. Μια μέρα η Βίκη, η δασκάλα του πιάνου, του είπε «Θαλασσί, αύριο θα δώσεις μια παράσταση μπροστά σε ένα μεγάλο κοινό. Έχεις εξελιχθεί σε έναν υπέροχο πιανίστα. Τα δάχτυλά σου κινούνται πάνω στο πιάνο επιδέξια, όπως το σκιουράκι όταν ανεβαίνει σε ένα δέντρο. Αλλά κάτι λείπει ακόμα όταν παίζεις». «Τι?» ρώτησε ο Θαλασσής με αγωνία. Ήθελε τόσο πολύ να γίνει ο καλύτερος πιανίστας και όχι απλώς ένας καλός μουσικός. Η Βίκη χαμογέλασε και ψιθύρισε στο αυτί του το μυστικό των μουσικών. Να παίζεις με την καρδιά σου και όχι μόνο με τα δάχτυλά σου. Όπως έκανε πάντα, η Βίκη έβγαλε το κουτί με τα αυτοκόλλητά της. Ο Θαλασσής τέντωσε το χέρι του προς την μεριά της και η Βίκη του κόλλησε μια υπέροχη πεταλούδα. «Κοίτα», του είπε η Βίκη, «να σκέφτεσαι αυτή την πεταλούδα όταν θέλεις να παίξεις με την καρδιά σου». Εκείνη τη μέρα, όταν όλα τα παιδιά έπαιζαν στο πάρκο, ο Θαλασσής κοίταζε την πεταλούδα και αναρωτιόταν «Μπορώ να παίζω με τα δάχτυλά μου? Γιατί μπορώ να τα κουνήσω και να κουμπίσω τα πλήκτρα? Πώς μπορώ να παίξω με την καρδιά μου που δεν μπορώ ούτε καν να δω?» Για πρώτη φορά, ο Θαλασσής πήγε στο κρεβάτι του χωρίς να παίξει το πιάνο του. Το βράδυ πριν τη μεγάλη του παράσταση, δεν τολμούσε να παίξει το πιάνο του, γιατί δεν ήξερε πώς να παίξει με την καρδιά του. Όταν ξύπνησε, έψαξε το αυτοκόλλητο της πεταλούδας του. «Ωχ, το αυτοκόλλητο είχε φύγει». Ο Θαλασσής ένιωσε νευρικός. Πολύ νευρικός. Προσπάθησε να παίξει, αλλά τα δάχτυλά του δεν μπορούσαν ούτε καν να κινηθούν. Ο χρόνος όμως δεν σταματά και η ώρα περνούσε. Και σύντομα θα άρχιζε η παράσταση. Το πιάνο ήταν στη μέση ενός τεράστιου κυκλικού θεάτρου. Ο κόσμος καθόταν γύρω του. Ο Θαλασσής ανέβηκε στη σκηνή και κάθισε στην καρέκλα του.
Έκλεισε τα μάτια του για λίγο και θυμήθηκε τα λόγια της Βίκης. Σκέφτηκε την πεταλούδα. Μέσα στην ησυχία του αμφιθεάτρου άκουσε το ανάλαφρο πετάρισμα φτερών. Μια πεταλούδα είχε καθίσει στον ώμο του και άρχισε να του μουρμουρίζει έναν ρυθμό. Τα δάχτυλά του σαν μαγεμένα άρχισαν να παίζουν μόνα τους και η καρδιά του άρχισε να παίζει το τραγούδι της πεταλούδας. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.